Πριν γραφτεί η ιστορία, υπήρχαν πολιτισμοί. Πόλεις θαμμένες στην άμμο, γραφές που κανείς δεν διάβασε ποτέ. Αυτοί είναι οι 7 αρχαιότεροι πολιτισμοί του κόσμου. 1. Σουμέριοι. Πριν από 6.000 χρόνια, στη Μεσοποταμία, γεννήθηκαν οι Σουμέριοι. Έχτισαν τις πρώτες πόλεις, επινόησαν τη γραφή και παρατηρούσαν τα άστρα. Ήταν οι πρώτοι που έδωσαν μορφή στον πολιτισμό. 2. Αρχαία Αίγυπτος. Στον Νείλο γεννήθηκε μια αυτοκρατορία που κράτησε 3.000 χρόνια. Οι πυραμίδες τους στέκονται ακόμα, αιώνια τάφη θεϊκών βασιλιάδων. Οι Αιγύπτιοι έγραψαν σε πέτρα και ζούσαν για την αιωνιότητα. 3. Κοιλάδα Ινδού. Στην Ινδία, πόλεις όπως το Μοχέντζο-ντάρο είχαν δρόμους, αποχέτευση και μυστηριώδη σύμβολα. Κι όμως, η γραφή τους δεν αποκρυπτογραφήθηκε ποτέ. 4. Αρχαία Κίνα. Η πρώτη δυναστεία, η Σφα, γεννήθηκε δίπλα στον Κίτρινο ποταμό. Εκεί όπου ο μύθος μπλέκεται με την ιστορία. Ο σπόρος του κινέζικου πολιτισμού φυτεύτηκε πριν 4.000 χρόνια. 5. Μινωικός πολιτισμός. Στην Κρήτη, ο μινωικός πολιτισμός έχτισε παλάτια, ζωγράφισε τοιχογραφίες και λάτρεψε τον Ταύρο. Είναι ο πρώτος πολιτισμός της Ευρώπης, και όμως τόσο μυστηριώδης. 6. Ακαδική αυτοκρατορία. Ο Σαργών ο Μέγας ένωσε τη Μεσοποταμία και ίδρυσε την πρώτη αυτοκρατορία. Οι Ακάδιοι ήταν οι πρώτοι κυρίαρχοι της γης. 7. Ολμακοί. Στην Αμερική, πριν τους Μάγια και τους Αζτεκούς, υπήρχαν οι Ολμακοί. Αφήσαν πίσω τους γιγάντια πετρίνα πρόσωπα, αλλά όχι λέξεις. Ήταν οι πρώτοι πολιτισμοί του νέου κόσμου. Από τη Μεσοποταμία μέχρι την Κρήτη και τη ζούγκλα του Μεξικού. Οι πρώτοι πολιτισμοί έγραψαν την αρχή της ανθρώπινης ιστορίας.